Μεθοδολογία ασκήσεων, έβρεση σημείων τομής και σχετικών θέσεων συναρτήσεων με τους άξονες μέρος πρώτο. Σε αυτή τη μεθοδολογία έχουμε τις ακόλουθες συναρτήσεις, 3 διαφορετικές περιπτώσεις και θέλουμε να βρούμε τα σημεία τομής των ακόλουθων συναρτήσεων με τους άξονες. Άρα λοιπόν θέλουμε να βρούμε πού οι γραφικές παραστάσεις συναντάνε τους άξονες χ τόνος και ψ τόνος αντίστοιχα. Άρα λοιπόν στην πρώτη περίπτωση όπου έχουμε f του χ να είναι η απόλυτο χ συν 1 μείον το 4, στην αρχή θα βρούμε τα σημεία τομής αυτής της συνάρτησης με τον άξονα χ τόνος. Για να το κάνουμε αυτό, λύνουμε την εξίσωση f του χ ίσο με το 0. Άρα λοιπόν έχουμε απόλυτο χ και 1 να ισούται με 4. Από τον ορισμό του απολύτου έχουμε ότι χ συν 1 ισούται με 4, άρα λοιπόν το χ ισούται με 3 ή χ συν 1 ισούται με μείον 4, άρα λοιπόν το χ ισούται με μείον 5. Συνεπώς έχουμε το πρώτο σημείο τομής α με συνταγμένες 3,f του 3 και το δεύτερο σημείο β με συντεταγμένες μείον 5,f στο μείον 5. Για τον άξονα ψ τόνος θα βρούμε την τιμή της συνάρτησης στο 0, άρα λοιπόν έχουμε να υπολογίσουμε το f του 0, δηλαδή απόλυτο 0 και 1 μείον το 4, το οποίο ισούται με μείον 3, άρα λοιπόν το τρίτο σημείο τομής με τους άξονες και πιο συγκεκριμένα με τον άξονα ψ τόνος είναι το σημείο γ με συνταγμένες 0,3. Με την ίδια λογική, στη συνάρτηση f του χ ίσον e στην χ μείον 1, έχουμε αρχικά για τον άξονα χ τόνος, λύνουμε την εξίσωση f του χ ίσο με το 0, δηλαδή e στην χ να ισούται με 1, άρα e στην χ να ισούται με e στη μηδενική, συνεπώς το χ να κάνει 0. Άρα λοιπόν το πρώτο σημείο τομής s στο α έχει συνταγμένες 0,f του 0. Και για τον άξονα ψ τόνος πάλι υπολογίζουμε την ποσότητα f του 0 ή αλλιώς την τιμή της συνάρτησης στο 0 ή στη μηδενική μείον 1, δηλαδή 1 μείον 1 να κάνει 0. Άρα λοιπόν δεύτερο σημείο τομής με συνταγμένες 0,0. Για την τρίτη συνάρτηση f του χ ίσον ln χ συν 1, σας θυμίζω ότι όταν έχουμε λογάριθμο, η ποσότητα εντός του λογαρίθμου πρέπει να είναι αυστηρά θετική και με αυτόν τον τρόπο εξάγουμε και το πεδίο ορισμού της συνάρτησης. Άρα λοιπόν έχουμε το χ αυστηρά θετικό. Οπότε, λύνοντας την εξίσωση f του χ ίσο με το 0 για να βρούμε τα σημεία τομής με τον άξονα χ τόνος, έχουμε ότι το ln χ θέλουμε να ισούται με μείον 1, άρα λοιπόν e στην ln χ να ισούται με e στη μείον 1 ή με άλλα λόγια το χ να ισούται με 1 δια e. Άρα λοιπόν έχουμε το σημείο τομής α, σημείο τομής με τον άξονα χ τόνος, 1 δια e, f του 1 δια e. Για τη συγκεκριμένη συνάρτηση δεν έχει νόημα να πάμε να υπολογίσουμε το f του 0, δηλαδή να βρούμε το σημείο τομής με τον άξονα ψ τόνος, διότι το χ είναι αυστηρά θετικό, άρα λοιπόν η συνάρτηση δεν ορίζεται στο 0, συνεπώς η γραφική παράσταση δεν συναντάει πουθενά τον άξονα των ψ.